Ευλογητός ο Θεός ημών, πάντοτε νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα σοι ο Θεός η ελπίσιμον, δόξα σοι. Τριάς Αγία δόξα σοι βασιλεύ ουράνιε, παράκτητε το πνεύμα της αληθείας, ο πανταχού παρών και τα πάντα πληρών θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός. Ερθέ και σκήνωσον εν ημίν και καθάρισον ημάς από πάσης κυλίδος και σώσον αγαθέ τας ψυχάς ημών. Αμήν. Άγιος ο Θεός, Άγιος χειρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς, Κύριε ελάσσητε τας αμαρτίας ημών, Δέσποτα συγχώρεσον τας ανομίας ημίν, Άγιε επίσκεψε και ίασε τας ασθενείας ημών, ένεκεν το ονόματό σου, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν.
Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης των άρτων ημών των επιούσιων δώσει μην σήμερον, και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών, και μη εις ενέγγιση ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου εστιν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, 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 Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δεύτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν το Βασιλείο ημών Θεό. Δεύτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν Χριστό το Βασιλείο ημών Θεό. Δεύτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν αυτό Χριστό το Βασιλείο και Θεό ημών. Ελέησόν με ο Θεός κατά το μέγα ελεός σου και κατά το πλήθος των νικτυρμών σου εξάλειψον το νόμιμά μου. Επιπλέον πλύνομαι από τις ανομίας μου και από τις αμαρτίας μου καθάρισόν με. Ότι την ανομία μου εγώ γινώσκω και η αμαρτία μου ενώπιον στη διαπαντός. Σύ μόνο ήμαρτον και το πονηρόν ενώπιον σου ποίησα, όπως αν δικαιωθείς εν της λόγης σου και νικήσεις εν το κρίνες θέσε. Ιδούγαρ εν ανομίες συνελήφθη και εν αμαρτήσει και σε με μήτυρ μου. Ιδούγαρ αλήθεια ανηγάπησα στα άδειλα και τα κρύφια της σοφίας σου δήλωσάς μη. Ραντιείς με ισόποτε καθαριστήσομαι, πληνείς με και υπερχιον αλευκανθήσομαι. Ακουτείς με αγαλίασιν και ευθοσύνη να αγαλιάσονται ως τέτα ταπεινωμένα. Απόστρεψον το πρόσωπό σου από των αμαρτιών μου και πάσης της ανομίας μου εξάλειψον. Καρδίαν καθαράν κτίσον εν εμεί ο Θεός και πνεύμα ευθές εγκαίνουσαν εν της εγκάτης μου. Μη απορρίψιμα από του προσώπου σου και το πνεύμα στο Άγιον μη αντανέλης απ' εμού. Απόδος με την αγαλίασιν του σωτηρίου σου και πνεύμα τη γεμονικός στήριξόν με. Διδάξον νόμους εσοδούς σου και ασεβείς επί σε επιστρέψουσι. Ρίσε με ξεμάτων ο Θεός της σωτηρίας μου, αγαλιάσει τη γλώσσα μου τη δικαιοσύνη σου. Κύριε, τα χείλη μου ανοίξει και το σώμα μου αναγγείλει την ένεσήν σου, ότι ή θέλησας θυσίαν έδωκα αν ολοκαυτώματα ούκ ευδοκίσεις. Θυσία το Θεό πνεύμα συντετριμένον, καρδία συντετριμένη και τεταπεινωμένον ο Θεός ούκ εξουδενώσει. Αγάθινον Κύριε εν τη ευδοκία σου τη Σιών και οικοδομηθεί το τη Ιερουσαλήμ, τότε ευδοκίσεις θυσίαν δικαιοσύνης αναφοράν και ολοκαυτώματα, τότε ανήσουσιν επί το θυσιαστήριον σου μόσκους. Ο Θεός τη βοήθειά μου πρόσκες, Κύριε, στο βοηθήσε μη σπεύσεων, εσχυνθήτωσαν και εντραπήτωσαν οι ζητούντες η ψυχή μου, αποστραφήτωσαν παραυτήκα εσχυνόμενοι λέγοντες μη έβγε. Αγαλιάσουσαν και φραθήτωσαν επίσης πάντες οι ζητούντες ο Θεός και ελεγέτωσαν διαπαντός, μεγαλυνθεί το Κύριος αγαπώντες ο σωτήριόν σου. Εγώ δε πτωχός ημί και πένης, ο Θεός βοηθησόν μη, βοηθός μου και ρίσεις μου εσύ, Κύριε, μη χρονίσεις. Κύριε, εισάκουσον της προσευχής μου, ενώτισε τη δέησή μου εν τη αληθεία σου, εισάκουσον με τη δικαιοσύνη σου και μη εισέλθεις κρίσιμα του δούλου σου, ότι ούδη και αφήσετε ενώπιόν σου πάζον. Ότι κατεδίωξεν ο εχθρός η ψυχή μου, εταπείνωσε εν ισχύν τη ζωή μου, εκάθισέ μεν σκοτεινή στους νεκρούς αιώνος και κηδίασεν επεμέ το πνεύμα μου εν εμέ ταράχτη καρδία μου. Εμνήσιν ημερών αρχαίων εμελέτησα εν πάση της έργης σου, εν ποιήμας των χειρών σου εμελέτων. Διεπέτασα προς έτας χείρας μου ψυχή μου γιάννη δρόση, ταχύ εισάκουσον μου Κύριε εξέλιπε το πνεύμα μου, μη αποστρέψει το πρόσωπό σου απ' εμού και ομηθήσω με τις καταβαίνουσιν εις λάκων. Ακουστών ποιησόμοι το πρωί το ελαιός σου το επισή ήλπισα. Γνώρισόν με Κύριε δόν εν υπορεύσουμε ότι προσέρε την ψυχή μου. Εξελούμε εκ των εχθρών μου Κύριε προσέ κατέφυγον δίδαξόν με του πίν το θέλημά σου ότι εσύ ο Θεός μου. Το πνεύμα στο αγαθό οδηγήσει με γη ευθεία ένε και το όνοματό σου Κύριε ζήσεις με. Εν τη δικαιοσύνη σου εξάξεις εκθλίψους η ψυχή μου και εν το ελέη σου εξολοθρεύσεις εχθρούς μου και απολύς πάντα σου θλίβοντας η ψυχή μου ότι εγώ δούλος ημίν. Δόξαν υψίσεις Θεό και πηγής ειρήνη ανθρώπης ευδοκία. Υμνούμεν σε, ευλογούμεν σε, προσκυνούμεν σε, δοξολογούμεν σε, ευχαριστούμεν σε δια τη μεγάλη σου δόξαν. Κύριε Βασιλέφε Πουράνιε Θεέ, Πάτερ Παντοκράτορ, Κύριε Ιέμονο Γενές Ιησού Χριστέ και Άγιον Πνεύμα. Κύριε ο Θεός, ο αμνός του Θεού, ο Υιός του Πατρός, ο αίρον την αμαρτίαν του κόσμου, ελέησον ημάς, ο αίρον τας αμαρτίας του κόσμου. Πρόσδεξε τη δέησιν ημών ο καθήμενος εν δεξιά του Πατρός και ελέησον ημάς. Ότι εσύ μόνος Άγιος, εσύ μόνος Κύριος, Ιησούς Χριστός, εις δόξαν Θεού Πατρός αμήν. Καθεκάστην εσπέραν ευλογήσουσε και ενέσω το όνομά σου στον αιώνα και εις τον αιώνα του αιώνος. Κύριε καταφυγή, εγεννήθης ημίν εν γενεά και γενεά. Εγώ είπα, Κύριε, ελέησόν με ή στην ψυχή μου ότι ημαρτώνσει. Κύριε, προσέ κατέφυγον δίδαξον με του πίν το θέλημά σου, ότι εσύ ο Θεός μου.
ότι παρασύ πηγή ζωής εν το φωτίσο ψώμεθα φως, παράτηνον το ελαιό σου της γινός κουσίσε. Καταξίωσον, Κύριε, εν τη νυχτή ταύτεν αμαρτήτους φυλαχθήνε ημάς. Ευλογητός ο Κύριο Θεός των πατέρων ημών και ενετών και δεδοξασμένων το όνομά σου σε αιώνας αμήν. Γέννητο, Κύριε, το ελαιό σου φημάς, καθά περιπίσαμεν επί σε. Ευλογητός ο Κύριε, δίδαξον με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η δέσποτα συνέτησον με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Άγιε φώτισον με τις δικαιώμασή σου. Κύριε, το έλεό σου στον αιώνα τα έργα των χειρών σου μη παρήδεις. Σύ πρέπει ένος, σύ πρέπει ύμνος, σύ δόξα πρέπει το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πιστεύω εις έναν Θεό, Πατέρα Παντοκράτορα, ποιητήν ουρανού και γης, ορατών τε πάντων και αοράτων, και εις ένα Κύριον Ιησούν Χριστόν, τον Υιόν του Θεού τον μονογενή, τον εκ του Πατρός γεννηθέντα προπάντων των αιώνων. Φως εκ φωτός, Θεόν αληθινών, εκ Θεού αληθινού, γεννηθέντα, ου ποιηθέντα, ομοούσιον το Πατρί, διού τα πάντα γένετο. Τον διημάς τους ανθρώπους και την ημετέρα σωτηρία, κατελθόντα εκ των ουρανών και σαρκωθέντα εκ Πνεύματος Αγίου και Μαρίας της Παρθένου και ενανθρωπίσαντα. Σταυρωθέντα τε υπεν ημών επί Ποντίου Πιλάτου και παθόντα και ταφέντα και αναστάντα τη τρίτη ημέρα κατά τας γραφάς. Και ανελθόντα εις τους ουρανούς και καθεζόμενον εκ δεξιών του Πατρός και πάλιν ερχόμενον με τα δόξης κρίνε ζώντας και νεκρούς ου της βασιλείας σου και τέλος. Και εις το Πνεύμα το Άγιο, το Κύριον, το Ζωπιόν, το εκ του Πατρός εκπορευόμενον, το συν Πατρί και Υιό συμπροσκυνούμενον και συνδοξαζόμενον το λαλήσαν διά των προφητών, εις μίαν Αγίαν Καθολικήν και Αποστολικήν Εκκλησίαν, ομολογώ εν βάπτισμα εις άφεσιν αμαρτιών, προσδοκώ Ανάσταση νεκρών και ζωήν του μέλλοντος αιώνος. Αμήν. Άξιον εστίνος αληθώς, μακαρίζειν σε την Θεοτόκον, την αημακάριστον και παναμόμητον και μητέρα του Θεού ημών, την τιμιωτέρα των Χερουβίμ και ενδοξωτέραν ασυγκρίτως των Σεραφείμ, την αδιαφθόρος Θεών λόγων τεκούσαν, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομαι. Βασιλέος, χαιρετρών επίρρη
Υπέρ
συγχωμεν πανήμνητε, χερεπίον όρος και τετυρωμένον εμπνεύματι, χερε λιχνία και στάνε αναφέρουσα, το γλυκαίνοντα των ευσεβών αισθητήρια. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, ηλαστήριον του κόσμου, χαίρε άχραντε δεσπίνα, χαίρε κλιμαξίθε, πάντα σαν υψώσας αχάρητη, χαίρε η γεφύρα όντως υπερκάγουσα, εκ θανάτου πάντας ζωή του συνούντας Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, ουρανών υψηλοτέρα, χαίρε γης το θεμέλιον, εν τη συνειδή, άκραντε αυκόπος βαστάσασα, χαίρε κοχύλη πορφία, θείαν βάψασα, εξαιμάτων σου το βασιλεί των δυνάμεων. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, νομοθέτην ητεκούσα, αληθώς χαίρε δεσποινα, όντας ανομίας, πάντων δωρεάν εξαλείφοντα, ακατανόητον βάθος ύψος άρρητον, απειρόγαμε δις ημείς εθεώθημεν. Και νικαιαί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, σε την πλέξασαν τον κόσμον, αχυρόπλοκον στέφανον, ανυμνολογούμεν, χαίρεσι παρθένε κραυγάζοντες, το φυλακτήριον πάντων και χαράκωμα, και κρατέωμα και ιερών καταφύγιον. Εξέστη τα σύμπαντα επί τη Θεία δόξη σου, σίγαρα πυρόγαμε παρθένε, έσχεσεν μήτρα των επιπάντων Θεών και τέτοικας άχρονων ιών, βάση της υμνούσισε, σωτηρίαν βραβεύοντα. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, οδόν οικήσασαν ζωής και επανάμωμεν, η κατακλυσμού της αμαρτίας, σώσασα κόσμον και ρε Θεόν ύφερ, άκουσμα και λάλημα φρικτών, χαίρε τι έτοιμα του δεσπότου της κτήσεως. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, ισχύς και οχύρωμα ανθρώπων χαίρε άχραντε, τότε αγιάσματος της δόξης, νεκρός άδου νυμφών ολόφωτε, χαίρε των αγγέλων
Υπεραγία Θεότον και σώσον ημάς, πυρήμορφον όχημα του λόγου χαίρε δέσποινα, έμψυχε παράδεισε το ξύλο, εν μέσω έκον ζωής των Κύριων, που γλυκασμός ζωοποιεί, εις τους μετέχοντας και φθορά υποκύψαντας. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, γονήμενη στένη σου Χριστός αναβόμευση, χαίρε πόλης του Παμβασιλέως, δε δοξασμένα και αξιάκουστα, περίς λελάληντες σαφώς, όρος αλατόμητον, χαίρε βάθος αμέτρητον. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, ευρύχωρον σκήνωμα του λόγου χαίρε άχραντε, όγνωση των θείων Μαργαρίτη, προαγαγούσα χαίρε πανθαύμαστε, πάντων προς Θεόν καταλλαγή, ον μακαριζόντων σε Θεοτό και εκάστοτε. Την Θείαν ταύτην και πάντιμον τελούντες εορτήν, οι Θεόφρονες της Θεομήτωρος, δέχτε τας χείρας κροτήσομεν, τον εξ αυτής τεχθέντα Θεόν δοξάζοντες. Υπεραγία Θεότον και σώσον ημάς, αστάς του λόγου αμόλυντε, αιτία της των πάντων Θεός έως, χαίρε πανάμωμεν, των προφητών περιήχημα, χαίρε των Αποστόλων το εγκαλόπισμα. Υπεραγία Θεότον και σώσον ημάς, εσού υδρόσος απέσταξε, προμόν πολυθείας της δέσασα, όθεν πόμενσι, χαίρε ο πόκος ο έμπροσος, ο γεδεών παρθένε προεθεάσατο. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, λιμίνι μην γενούν θαλατεύουσι και ορμητήριον, εν το πελάγι των θλίψεων και των σκανδάλων πάντων του πολεμήτωρος. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, χαράς αιτία χαρίτωσον, θυμών των λογισμών του κραυγάζησι, χαίρε αύλεκτος βάτος, νεφέλη ολόφωτε, ή τους πιστούς απάστος επισκιάζουσαν. Ουκ και λάτρευσαν
υπνήσει Θεόφρονες παρά τον κτίσαντα, αλλά πυρός απειλή. Αντίος παρτίσαντες γέροντες εξάλλων, υπερήμνητε, ο των Πατέρων Κύριος και Θεός ευλογητός υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, ανυμνούμεσε πόνες χαιρεόχημα ηλίου του νοήτου, άβελος αληθινή, των βότριτων πεπειρών η γεωργήσασα, ίνον στάζοντα, τον τας ψυχάς εφραίνοντα, τον πιστός εδοξαζόντων. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, η αντίνα των ανθρώπων νικήσασα, ερε Θεόν υπέρ, η ράβος η μυστική, άνθος το αμάραντον η εξανθήσασα, χαίρε δέσποινα, δις χαράς πληρούμεθα και ζωήν κληρονομούμεν. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, Βικτορεύουσα, ους δεν η γλώσσα δεσποινα, υμνολογήσεσαι, υπέργατα σεραφή, εις όθης κύσασα τον βασιλέα Χριστόν, ονικέτευε, πάσης μην βλάβης ρίσαστε, τους πιστούς επροσκυνούντας. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, εθυμίσε μαρκαρίζοντα τα πέρατα και ανακράζηση, χαιρεοτόμος ενώ δακτύλο εγγεγραπτε Πατρός ο λόγος αγνή, ονικέτευε, μήλος ζωής τους δούλους σου, καταγράψε Θεοτόκε. Και νικαιαή και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, οικετεύομεν η δούλη σου και κλείνομεν πόνη καρδίας ημών, κλείνον το ους σου αγνή, και σώσον τους λήψες συνηθιζομένους ημάς, και συντήρησον πάσης εχθρών αλώσεως, τη συμπόλη Θεοτόκε. Βέλας ερβαγής εν τη καμίνο, ο τόκος της Θεοτόκου διεσώσατον τότε μεν κυπούμενος, μη δεν εργούμενος, την οικουμένη άπασαν αγίριν ψαλούσαν, τον Κύριον υμνείτε τα έργα και υπερυψούνται εις πάντας τους αιώνας. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, των λόγων υπερδέξω, των πάντα
απαστάζοντα ευάστασας, αλλαχτή εξέτρεψας, πνεύματι τον τρέφοντα. Την οικουμένη άπασαν αγριοψάλλομεν, τον Κύριον υμνείτε τα έργα, και υπερυψούνται εις πάντας τους αιώνας. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, Μωσής κατενόησεν ερβάτω το μέγα μυστήριο του τόκου σου παιδεστρο εικόνισαν, ούτω εμφανέστατα μέσον πύρος ισταμένη και μη φλεγόμενη, ακύρατε Αγία Παρθένε, όθεν σε υμνούμεν εις πάντας τους αιώνας. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, οι πρώην απάτη γυμνοθέντες, στολήν αυθαρσίας ενεδειχθημένη κυριοφορία σου και οι καφεζόμενοι, εσχότη παραπτώσεων πως καταπέσαμε, φωτός κατοικητήριον κόρη, όθεν σε υμνούμεν εις πάντας τους αιώνας. Δόξα Πατρί και Υιόν και Αγίο Πνεύματι, νεκρίδια σου ζωοποιούνται, ζωήν γαρτινέν υπόστατον εκείσας ευλαλή αλαλή, πρώην χρηματίζοντες, νεκροί αποκαθαίρονται, νοσηδιώκονται, πνευμάτων αερίων τα πλήθη, την τε Παρθένε πρωτόνη σωτηρία. Γενικαίοι και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, η κόσμον τεκούσα σωτηρία, δις απογείς εις ύψος ήρθημεν και εις παντευλόγητε σκέπη και κρατέωμα, ήχος και οχύρωμα των μελωγούντων αρνή, των Κύριων υμνείτε τα έργα και υπερυψούνται εις πάντας τους αιώνας. Πάπας γηγενής κυρτάτο το πνεύμα τη λαμπάδου χούμενος, πανηγύριζε τότε, αηλωνών φύσης γερερούσα, την ιεράν πανηγύριν της Θεομήτωρος, Θεοάτο, χέρις παμακάριστε, Θεότο και Αγνία υπάρθενε. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, Ήνας η πιστή, πως χαίρε κραυγαζομένη δια σου της χαράς, με το χειγενόμενη εις αηδίου, χρήσε ημάς πειρασμού, βαρβαρικής αλώσεως και πάσης άλλης φυγής, μία
Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, στόμεν ευλαβώς εν οίκο Θεού ημών και εκβοήσομεν, χαίρε κόσμου δέσποινα, χαίρε Μαρία, Κυρία πάντων ημών, χαίρε ημών η άμωμος εν γυναίξη και καλή, χαίρε σκεύος μύρον το ακένωτον, επίς εκενωθέν εις δεξάμενον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, υπερίστερα ή των ελεήμων αποκοίσασα, χαίρε αϊπάρθενε, οσίων πάντων χαίρε το καύχημα, των αθλητών στεφάνομα, χαίρε απάντοτε, των Μικαίων θείων εγκαλόπισμα, και ημών των πιστών το διάσωσμα. Και δικαία ειν και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Φύσε ο Θεός εις κληρονομία σου τας αμαρτίας ημών, πάσας παραβλέπονη, εις τούτο έργον εκδισοπούσασε, την επιγή σας φόρωσε, κυοφορήσασαν μία μέγα, έλεος θελήσασαν, μορφωθήνε Χριστέ το αλλότριον. ήκουσαν οι ποιμένες των αγγέλων υμνούντων την έρσαρκον Χριστού παρουσίαν.
και δραμώντες ως προσπημένα, θεωρούσι τούτον ως αμνον άμωμον, εν τη γαστρή Μαρίας βοσκηθέντα, ειν υμνούντες είπων. Χαίρε αμνού και ποιμένος μήτηρ, χαίρε αυλή λογικών προβάτων. Χαίρε αοράτων εχθρών αμυντήριων, χαίρε παραδείσου θυρών ανοιχτήριων. Χαίρε ότι τα ουράνια συναγάλετε τη γη, χαίρε ότι τα επίγεια συγχωρεύει ουρανής. Χαίρε των Αποστόλων το ασίγητον στόμα, χαίρε των αθλοφόρων του ανίκητον θάρσος. Χαίρε στερών της πίστεως έρισμα, χαίρε λαμπρών της χάριτος γνώρισμα. Χαίρε δις εγυμνώθη ο Άδης, χαίρε δις ενεδίθη μεν δόξαν, χαίρε νύμφη ανήμφευτε. Θεοδρόμων αστέρα, θεωρήσαντες μάγοι, τι τούτου οικολούθησαν έγλοι, και ως λίχνον κρατούντες αυτών, δι' αυτού ηρεύνων κρατεών άνακτα, και φθάσαντες στον άφθαστον, εχάρισαν αυτοβόντες. Αλληλούια. Είδων παιδες Χαλδαίων εν χερσί της Παρθένου, τον πλάσαντα χειρί τους ανθρώπους, και δεσπότην νοούντες αυτόν, ή και δούλου έλαβε μορφήν, έσπευσαν της δόρης θεραπεύσε, και βοήσε τη ευλογημένη. Χαίρε αστέρους αδίτου μήτηρ, χαίρε αυγή μυστικής ημέρας, χαίρε της απάτης την κάμινον σβέσασα, χαίρε της τριάδος τους
μίστας φωτίζουσα. Χαίρε τύραννον απάνθρωπον εκβαλούσα της αρχής, χαίρε Κύριον φιλάνθρωπον, επιδείξασα Χριστόν. Χαίρε της βαρβάρου λυτρουμένη θρησκείας, χαίρε του βορβόρου ριωμένη των έργων. Χαίρε πυρός προσκύνησιν παύσασα, χαίρε φλογός παθών απαλάτουσα. Χαίρε πιστόν οδηγές σοφροσύνης, χαίρε πασών γενεών εφροσύνη, χαίρε νύμφη γεγονότες οι μάγοι υπέστρεψαν εις την Βαβυλώνα. Εκτελέσαντες σου των χρησμών και κηρύξαντες σε τον Χριστόν άπαση. Αφέντες τον λυρόδιν ως λυρόδι μη δώτα ψάλιν. Αλληλούια. Λάμψας εν δι' Αιγύπτο φωτισμόν αληθείας, εδίωξας του ψεύδους το σκότος. Τα γαρίδωλα ταύτη σωτήρ, μη ενεγκαντάσου την ισχύν πέπτωκεν, ή τούτον δεριστέντες, ευών προς την Θεοτόκον. Χαίρε ανόρθωσης των ανθρώπων, χαίρε κατάπτωσης των δαιμόνων. Χαίρε της απάτης την πλάνην πατήσασα, χαίρε των ειδόλων των δόλων ελέξασα. Χαίρε θάλασσα ποντίσασα Φαραώ των νοήτων, χαίρε πέτρα υποτίσασα τους διψώντας την ζωή. Χαίρε πύρινε στήλε οδηγών τους εν σκότη, χαίρε σκέπη του κόσμου πλατητέρα νεφέλης. Χαίρε τροφή του μάνα διάδοχε, χαίρε τρυφής Αγίας διάκονε. Χαίρε η γη της επαγγελίας,
εσείς, ρέι μέλι και γάλα, χαιρε νύμφη, νυμφιάνη, μέλλοντος σημεώνος του παρόντος αιώνος μεθύσταστε του απατεώνος. Επεδόθης ως βρέφος αυτό, αλεγνώστης τούτο και Θεός τέλειος, διόπερεξε πλάγι σου την άρρητον σοφίαν κράζον. Αλληλούια.
Αλέξιος, Επίσκοπος και Μητροπολίτης της Ιεράς Μητροπόλεως Νικαίας, προς τον Ιερόν Κλήρο και τον φιλόχριστο λαό της Ιεράς Μητροπόλεως. Χαίρε αμνού και ποιμένος μήτηρ, χαίρε αυλή λογικών προβάτων. Αγαπητοί μου αδελφοί, την Υπεραγία Θεοτόκον, την Παναγία Μητέρα όλων και υπέρμαχο στρατηγό του γένους, την τιμούμε σε κάθε ευκαιρία της ζωής μας. Την τιμούμε στην κοινή Θεία Λατρεία και στο προσωπικό μας εικονοστάσιν. Την τιμούμε στην χαρά και στον πόνο. Ιδιαιτέρως τιμούμε την Παναγία αυτήν την περίοδο με την εξαίσια ακολουθία των χαιρετισμών, όπως η σημερινή που καθιερώθηκε τον 7ο αιώνα, ένεκα της θαυμαστής σωτηρίας της βασιλεύουσας από το στρατό των Περσών και τον στόλο των Αβάρων. Ήδη από το 614 μετά Χριστόν, οι Πέρσες είχαν εισβάλει στα Ιεροσόλυμα και είχαν αρπάσει τον Τίμιον Σταυρό. Ο αυτοκράτορας Ηράκλειος κατόρθωσε να ετοιμάσει τις δυνάμεις του και το 626 κινήθηκε εναντίον τους με πρώτο στόχο την επαναφορά του Τιμίου Ξύλου στην Αγίαν Πόλη. Όμως, ενώ ο αυτοκράτορας ήταν στα βάθη της Ασίας, Πέρσες στρατιώτες βρέθηκαν κάτω από τα τείχη της πόλης, ενώ οι Άβαροι με τον στόλο τους είχαν κατακλείσει τον κεράτιο κόλπο. Η κατάσταση έγινε πολύ επικίνδυνη, τα υλικά μέσα ελάχιστα. Οι ένοπλοι υπερασπιστές βρίσκονταν στα βάθη της Ασίας και μόνη ελπίδα απέμενε στους πολιορκημένους η βοήθεια της Θεοτόκου. Στις πολεμίστρες τοποθετήθηκαν φρουροί, τους οποίους εμψύχωνε ο Πατριάρχης Αίγιος, και οι πιστοί κατέφυγαν στην προσευχή. Όλα φαίνονταν χαμένα, ενώ τα δάκρυα των πιστών πότιζαν το δάπεδο της Παναγίας των Βλαχερνών και η καυτή ανάσα της δέησης έφτανε έως τον ουρανό. Τότε ακριβώς έγινε το εξαίσιο θαύμα. Ανεξήγητη τρικυμία κατέστρεψε τον στόλο των Αβάρων, ακριβώς μπροστά από το ναό της Παναγίας των Βλαχερνών την ώρα της προσευχής. Οι πιστοί ξέσπασαν σε ευχαριστία προς την υπέρμαχο στρατηγό, στην οποία αποδόθηκε η σωτηρία. Τότε ανασύρθηκε ο υπέροχος ύμνος, παλαιότερο δημιούργημα, και ψάλθηκε ορθοστάδιν σε ένδειξη ευγνωμοσύνης προς την Παναγία. Στους 24 οίκους του ύμνου προστέθηκε το κοντάκιον τη υπερμάχων, έμπνευση και δημιούργημα εκείνης της στιγμής. Ο ακάθιστος ύμνος έχει αξιοπρόσεκτες διακρίσεις. Οι οίκοι από το Α έως και το Μ αποτελούν το ιστορικό μέρος, ενώ οι οίκοι από τον Ι έως το Ω είναι οι πιο θεολογικοί. Η περιττή στην αρρύθμιση είναι εκτενής με 12 χαιρετισμούς ο καθένας και κατακλείδα το «Χαίρε νύμφη ανύμφευτε», ενώ οι άρτοι είναι σύντομοι και τελειώνουν με το «Αλληλούια». Οι περισσότεροι άρτοι οίκοι αναφέρονται στον Χριστό και λίγοι στην Παναγία ως διακονήσασα το μυστήριον της σωτηρίας. Αδελφοί μου αγαπητοί, στους απόψινούς χαιρετισμούς εγκομιάσαμε την Θεοτόκον ως αμνού και ποιμένος μητέρα και ως αυλή λογικών προβάτων. Είναι η Παναγία Μητέρα του ουράνιου αμνού που ήρθε στον κόσμο, δίδαξε, ευεργέτησε και θαυματούργησε και στο τέλος θυσιάστηκε υπέρ της σωτηρίας του κόσμου. Είναι ο Μέγας ποιμήν που θέτει την ζωή του υπέρ του ποιμνίου. Η Παναγία Μητέρα είναι η πλατητέρα όπως εικονίζεται στην κόγχη του ιερού,
που απλώνει τα χέρια της και αγκαλιάζει ολόκληρο τον κόσμο. Είναι η αυλή, η στάνη που φιλοξενεί την πίμνη, τα λογικά πρόβατα, τα οποία προστρέχουν ζητώντας την βοήθειά της. Αυτήν την υπέρμαχο στρατηγό ευχαριστούμε και δοξολογούμε σε όλες τις φάσεις της ζωής μας, ιδίως απόψε στην όμορφη ακολουθία που συμμετέχουμε με ευλάβεια. Χρόνια πολλά και ευλογημένα, η Παναγιά μαζί μας, ο Μητροπολίτης, ο Νικαίας και Εγάλεο Αλέξιος. Εις πολλά έτη Δέσποτα, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάση ελέησον ημάς. Κύριε ελάστιδες αμαρτίες ημών, Δέσποτα συγχώρησον τας ανομίας ημίν. Άγιε επίσκεψε και ίασε τας ασθενείας ημών. Ένεκεν το όνοματό σου, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης, των άρτων ημών των επιούσιων δώσει μην σήμερον, και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίεμεν τις οφειλέτης ημών, και μη ενέγγις ημάς πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου εστίν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ως απαρχάς της φύσεως, το φυτουργό της κτήσεως, η οικουμένη προσφέρηση, Κύριε, τους θεοφόρους μάρτυρας, τες αυτών οικεσίες, εν ειρήνη βαθία την εκκλησίαν σου δια της Θεοτόκου συντήρησον πολυέλεε. Κύριε ελέησον, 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 Κύριε ελέησον. Κύριε ελέησον, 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 Κύριε ελέησον. Κύριε ελέησον, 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 Κύριε ελέησον. Κύριε ελέησον, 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 Κύριε ελέησον. Ο εν παντή καιρό και πάση ώρα εν ουρανό και επί γης προσκυνούμενος και δοξαζόμενος Χριστός ο Θεός, ο μακρόθυμος, ο πολυέλεος, ο πολυεύσπλαχνος, ο τους δικαίους αγαπών και τους αμαρτωλούς ελεών, ο πάντας καλών προς σωτηρίαν δια της επαγγελίας των μελλόντων αγαθών, αυτός, Κύριε, πρόσδεξε και ημών εν τη ώρα ταύτας εντεύξεις και ήθινον τη ζωήν ημών προς τας εντολάς σου. Τας ψυχάς ημών αγίασον, τα σώματα άγνησον, τους λογισμούς διόρθωσον, τας ενίας κάθαρον και ρίσε ημάς από πάσης θλίψος κακών και οδύνης. Τύχησον ημάς Αγίοι σου αγγέλης, ή να την παρεμβολή αυτών φρουρούμενη και οδηγούμενη, καταντήσομενη στην ενότητα της πίστεως και στην επίγνωση της απροσίτου σου δόξης, ότι ευλογητός εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Την τιμιωτέραν του Χερουβίμ και ενδοξωτέραν ασυγκρίτως του Σεραφείμ, την αδιαφθόρος Θεόν λογοτεκούσαν, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομεν, εν ονόματι Κύριου ευλόγησον Πάτερ. Ο Θεός εκτηρήσε ημάς και ευλογήσε ημάς, επιφάνε το πρόσωπον αυτού εφ' ημάς και ελεήσε ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, και σώσον ημάς, Παναγία Παρθένε. Άσπηλε, αμόλυντε, άφθορε άκραντε, αγνή Παρθένε Θεόν ημφεδέσποινα, η Θεολόγο της ανθρώπης, τι παραδόξω σου κοίηση ενώσασα, και την απόστησαν φύσιν του γένους ημών, της ουρανής συνάψασαν. Ή των απελπισμένων μόνη ελπίς, και των πολεμουμένων βοήθεια. Η έτοιμη αντίληψης των εισέ προστρεχόντων, και πάντων των χριστιανών το καταφύγιον.
μη δέληξη με των αμαρτωλών των εναγεί, των εσχρής λογισμής και λόγης και πράξες ειν, όλων εμαυτών αχρειώσαντα. Και των ειδονών του βίου ραθυμία γνώμην, δούλων γενόμενων. Αλλός του φιλανθρώπου Θεού μήτηρ, φιλανθρώπος πλαχνίστητη, επεμή το αμαρτωλό και ασώτο, και δέξε μου την νεκρή παρών χιλέων προσφερωμένην σιδέησιν, και των σόνιων και ημών δεσπότην και Κύριον, τη μητρική σου παρησία χρωμένη δυσόπισον, ή να ανοίξει καμή τα φιλάνθρωπα σπλάχνα της αυτού αγαθότητος, και πάρει δόν μου τα αναριθμητά πτέσματα, επιστρέψει με προς μετάνοιαν, και των αυτού εντολών εργάτην δόκιμον αναδείξει με. Και παρεσόμιαην ως ελεήμων και συμπαθής και φιλάγαθος, εν μεν το παρόντι βίο, θερμή προστάτης και βοηθός, τας των εναντίον εφόδους αποτυχίζουσα, και προς σωτηρίαν καθοδηγούσαμε. Και εν το καιρό της εξόδου μου, την αθλία μου ψυχή περιέπουσα, και τα σκοτεινάς όψεις των πονηρών δαιμόνων πόρο αυτής απελάβνουσα. Εδέ τη φοβερά ημέρα της κρίσεως, της αιωνίου μεριωμένη κολάσεως, και της απορρίτου δόξης του Σου Υιού και Θεού ημών, κληρονόμων με αποδεικνύουσα. Εις και τύχημη δέσποινα μου, υπεραγία Θεότοκε, δια της εις μεσητείας και αντιλήψεως, χάρητη και φιλανθρωπία του μονογενού Σου Υιού, του Κυρίου και Θεού και σωτήρος ημών Ιησού Χριστού. Ω πρέπει πάσα δόξα, τιμή και προσκύνησης συν το ανάρχο αυτού Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζώπιο αυτού Πνεύματι, νίκαιαι και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Και δώσει μην δέσποτα προς ύπνον απειούσιν, ανάπαυσιν σώματος και ψυχής, και διαφύλαξον ημάς από του ζωφερού ύπνου της αμαρτίας και από πάσης σκοτεινής και νυχτερινής ειδipαθίας. Πάψοντας ορμάς των παθών, σβέσον τα πεπυρωμένα βέλη του πονηρού, τα καθημών δολίως κινούμενα, τα στη σαρκός ημών επαναστάσεις κατάστηλον, και παν γεώδες και υλικό ημών φρόνημα κοίμησον. Και δώρισε ημίν ο Θεός γρήγορον σόφρονα λογισμών,
καρδίαν νύφουσαν, ύπνων ελαφρών και πάση σατανικής φαντασίας απειλαγμένων. Διανάστησον δε ημάς εν το καιρό της προσευχής, εστηριγμένους εν τες εντολές σου, και τη μνήμη τοσών γκριμάτων εν εαυτής απαράθραυστον έχοντας. Πανήχιον ημίν της δοξολογίαν χάρισεν, εις το ύμνην και ευλογήν και δοξάζειν το πάντιμον και μεγαλοπρεπές όνομά σου, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Υπερένδοξε αϊπάρθενε, ευλογημένη Θεοτόκε, προσάγαγε την ημετέραν προσευχήν το Υιό σου και Θεό ημών, και έτησε ή να σώσει δια σου τας ψυχάς ημών. Η ελπίς μου, Πατήρ, καταφυγή μου ο Υιός, σκέπη μου το Πνεύμα το Άγιον, Τριάς Αγία δόξασι. Την πάσαν ελπίδα μου εις ανατίθιμη, Μητέρ του Θεού, φυλαξών με υπό την σκέπην σου. Δόξασι Χριστέ ο Θεός, η ελπίσιμον δόξασι. Των αιώνων, αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Δέσποτα Άγιε ευλόγησον. Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας Αυτομητρός, Θεία δυνάμει του Τιμίου και Ζώπιου Σταυρού, προστασίες των Τιμίων Επουρανίων δυνάμεων αυσωμάτων, οικεσίες του Τιμίου Ενδόξου Προφήτου Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων Ενδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων Ενδόξων και Καλλινίκων Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άννης, του Οσίου Πατρός ημών Ιωάννης Ιωαθέως του Σλήματος, που τη μνήμη επιτελούμεν και πάντως των Αγίων, ελεήσε και σώσε ημάς ως αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Ευξόμεθα υπέρ ειρήνης του κόσμου, υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Αλεξίου και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος, υπέρ ευωδόσεως και ενισχύσεως του Φιλοχρίστου ημών στρατού, υπέρ των απολυφθέντων πατέρων και αδελφών ημών,
υπέρ των μισούντων και αγαπώντων ημάς, Κύριε ελέησον. υπέρ των εντυλαμένων ημίν της αναξής εύχεστε υπέρ αυτών, Κύριε ελέησον. υπέρ αναρρήσεως των εχμαλώτων, Κύριε ελέησον. υπέρ των ενθαλάσσι καλώς πλεόντων, υπέρ των εν ασθενείες κατακειμένων, ευξόμεθα και υπέρ εφορίας των καρπών της γης και υπέρ πάντων των προναπαυσαμένων πατέρων και αδελφών ημών, των ενθάδε ευσεβώς κειμένων και απανταχού ορθοδόξων, είπομεν και υπέρ εαυτών, το Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Τέκνα μου εν Κυρίω αγαπητά, στις δύσκολες αυτές ημέρες που βάλετε ο ελληνισμός, που βάλετε η Ελλάδα μας, που βάλετε η Κύπρος μας, ας υψώσουμε τα χέρια μας και την ψυχή μας ψηλά και ας συγκετεύσουμε τη μάνα μας, τη μητέρα όλου του κόσμου, την Κυρία Θεοτόκο, να σκεπάσει τον ελληνισμό. Να έρθουν καλύτερες ημέρες για τον τόπο μας. Τα εκατομμύρια των Ελλήνων που βρίσκονται χωρίς εργασία να βρουν εργασία, να ξαναγελάσουν τα χείλη των ανθρώπων, να σκουπίσουν τα δάκρυά τους. Στις δύσκολες στιγμές το έθνος μας σε αυτήν εστράφηκε, γιατί αυτή γνωρίζει από πόνο και από δυστυχία. Όταν έφερνε στον κόσμο τον Υιόν του Θεού, δεν βρέθηκε τόπος για να γεννήσει και πήγε σε ένα σπήλαιο και μέσα εκεί στη φάτνη έφερε τον Θεάνθρωπον Ιησού Χριστόν. Αυτή έσωσε τη βασιλεύουσα, αυτή έσωσε το έθνος μας στις δύσκολες στιγμές, αυτή και πάλι είναι κοντά μας, η παρηγοριά μας. Ας την οικετεύσουμε και ας ψάλουμε και ας συζητήσουμε την βοήθεια και με τη σκέπη της ας πορευθόμεν όπως επορεύθηκε το ευλογημένο έθνος μας διαμέσου των αιώνων. Την ωραιότητα της παρθενίας σου και το υπερλαμπρό το της αγνίας σου, ο Γαβριήλ καταπλάγης ευώασι Θεότο και ποιοσι εγκομιών προσαγάγω επάξιον τι δε όνομα σώσε απορώ και εξίσταμε δύο ως προσετάγει βόνσι χαίρε είτε καρύτω Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών
Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Του ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Καλησπέρα σας, χρόνια πολλά και ευλογημένα. Η Κυρία Θεοτόκος να σκεπάζει και να ευλογεί όλους σας, τις οικογένειές σας και το υπόλοιπο της Αγίας Τεσσαρακοστής με τη σκέπη και τη βοήθεια της Παναγίας μας.